Το σαγόνι, ή αλλιώς το λέμε το γένιο ή το πηγούνι, όπως θέλουμε να το πούμε, θεωρώ ότι είναι από τα σημαντικότερα στοιχεία στην αισθητική ενός προσώπου. Μπορεί να φαίνεται περίεργο αυτό που λέω. Όμως πολλές φορές έχω πει, όσο και αν φαίνεται υπερβολικό, ότι το θεωρώ ως το σημαντικότερο στοιχείο στην αισθητική ενός προσώπου. Γιατί αλλάζει όλες τις γωνίες και όλους τους συσχετισμούς των στοιχείων του προσώπου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι ταυτόχρονα κάτι το οποίο ο κόσμος δεν το γνωρίζει. Πάρα πολλές φορές μου έχουν έρθει άτομα τα οποία μου λένε «Γιατρέ, έχω την αίσθηση ότι κάτι μου φταίει στο πρόσωπό μου, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι αυτό». Και όταν βλέπω το πρόσωπο, αμέσως καταλαβαίνω ότι το πρόβλημα είναι το πηγούνι. Πολλές φορές συνδυάζεται με τη διόρθωση της μύτης. Έχουμε παράδειγμα το λεγόμενο πτινοειδές προσωπείο, δηλαδή αυτό το οποίο χαρακτηρίζεται από μια γαμψή μύτη και ένα πηγούνι που πηγαίνει προς τα μέσα. Αυτό το πρόβλημα, διορθώνοντας το πηγούνι και τη μύτη ταυτόχρονα, έχει θεαματικό αποτέλεσμα, πραγματικά. Αλλά άσχετα με τη μύτη, σε πάρα πολλά άτομα που έχουν το λεγόμενο υπογναθισμό, δηλαδή που το πηγούνι τους είναι πιο πίσω, πιο μέσα, η διόρθωση του προβλήματος δίνει ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Και το περίεργο ποιο είναι? Ότι κανένας δεν καταλαβαίνει ότι κάτι έγινε. Καταλαβαίνει μάλλον, θα έλεγα, ότι κάτι έχει γίνει, αλλά κανένας δεν μπορεί να προσδιορίσει τι συνέβη. Πολλοί τους λένε μήπως άλλαξες κάτι στα μαλλιά σου, μήπως κάτι ομόρφινες, φαίνεσαι πιο ξεκούραστος, φαίνεσαι πιο... κάτι έχεις φτιάξει, αλλά δεν μπορούν να προσδιορίσουν τι είναι αυτό, γιατί κανενός το μυαλό δεν πάει εκεί. Πώς διορθώνεται τώρα το πηγούνι? Υπάρχουν απλοί τρόποι, όπως η έγχυση του ιαλουρονικού, το οποίο είναι μια διαδικασία των 5 λεπτών, με πραγματικά θεαματικό αποτέλεσμα. Αυτό το οποίο πολλές φορές κάνουμε είναι σε πρώτη φάση να βάζουμε ιαλουρονικό στα σημεία αυτά ή οπουδήποτε θελήσουμε. Εδώ κυρίως το τοποθετούμε, αλλά μερικές φορές αν το άτομο έχει έλλειμμα στο πλάι μπορούμε να βάλουμε στο πλάι. Είναι μια διαδικασία της τάξης των 5 λεπτών, επομένως εύκολη διαδικασία. Εμφανίζεται το άτομο αυτό στο περιβάλλον του άμεσα, χωρίς κανένα πρόβλημα, δεν φαίνεται τίποτα. Κατά αυτόν τον τρόπο βλέπει το αποτέλεσμα, εξοικειώνεται με αυτό, γιατί είναι μεγάλη υπόθεση η εξοικείωση στο αποτέλεσμα. Εξοικειώνεται με αυτό και εάν αυτό το άτομο θελήσει, μπορούμε να προχωρήσουμε σε μια τοποθέτηση ενθέματος. Κάποια άτομα προτιμούν να συνεχίσουν με ιαλουρονικό. Λένε, ok, μπορώ να έρχομαι μία φορά στον 1,5 χρόνο, 2, και να βάζω λίγο ιαλουρονικό. Στο σημείο αυτό να συμπληρώνω λιγάκι αντί να μπω στη διαδικασία. Ή, όπως είπαμε, άλλα άτομα λένε ότι ok, σε κάποια στιγμή θα σταματήσω να βάζω ιαλουρονικό και θα βάλω ένα ένθεμα. Και υπάρχουν άλλες μέθοδοι, λίγο πιο επεμβατικές, αυτές που λέμε minimally invasive procedures, δηλαδή παράδειγμα η εμφύτευση λίπους ή η τοποθέτηση ενθέματος γεννίου. Τα ενθέματα αυτά γεννίου συνήθως είναι φτιαγμένα από σιλικόνη, αλλά υπάρχουν και άλλα υλικά από τα οποία μπορεί να φτιαχτούν. Η εμφύτευση λίπους γίνεται παίρνοντας λίγο λίπος από κάποιο σημείο του σώματος, του ιδίου του ατόμου. Αυτό το επεξεργαζόμαστε και το κάνουμε ενέσιμο, το εμφυτεύουμε με ενέσιμο τρόπο στο σημείο του γεννίου, στο σαγόνι. Μπορούμε εκτός από το μπροστινό μέρος να τοποθετήσουμε και στα πλάγια. Αυτό το πλεονέκτημα έχει το λίπος, ότι μπορείς να διορθώσεις ακριβώς το σημείο το οποίο αισθάνεσαι ότι υπάρχει. Η άλλη διαδικασία την οποία μπορούμε να κάνουμε είναι η διόρθωση με ενθέματα κυρίως σιλικόνης. Αυτό θα το έλεγα σαν μια ελάχιστα επεμβατική μέθοδο, η οποία μπορεί να γίνει ακόμα και στον χώρο του ιατρείου, γίνεται με τοπική αναισθησία. Γίνεται μια τομή μικρή, η οποία γίνεται ή σε αυτό το σημείο εδώ ή μέσα από το στόμα, και μέσω αυτής της τομής τοποθετούμε το ένθεμα. Το αποτέλεσμα είναι άμεσο. Είναι πολύ μικρή διαδικασία σαν χρόνος. Χρονικά είναι μια διαδικασία της τάξης των 20 λεπτών, μισής ώρας, και το αποτέλεσμα αυτό παραμένει για πάντα.